Γεια σας, τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε πραγματικά καλά. Είμαι η Ζωή και καλώς ήρθατε ξανά πίσω στο κανάλι μου. Όπως είδατε και από τον τίτλο του βίντεο, σήμερα έχουμε empties βίντεο, δηλαδή τις άδειες συσκευασίες που έχω χρησιμοποιήσει από διάφορα προϊόντα, που τις μάζεψα για να πω τα καλά ή τα κακά τους που μπορεί να βρήκα σε αυτά. Αν κάτι μου τέριαξε ή δεν με τέριαξε, γενικά να κάνω μια μικρή κριτική. Επειδή ως συνήθως σε αυτά τα βίντεο βγαίνουν αρκετά μεγάλα, λόγω ότι μαζεύω αρκετά προϊόντα καθ' όλη τη διάρκεια, βγαίνει και μεγάλο το βίντεο, πάρτε ένα ρόφημα να πιείτε, πάρτε αν θέλετε και κάτι έτσι να τζεμπάτε καθ' όλη τη διάρκεια του βίντεο και θα ξεκινήσουμε. Έχω εδώ πέρα τα δικά μου, που είναι εδώ μέσα, σε αυτή τη σακούλα είναι αρκετά, και έχω άλλα, όχι τόσα, αλλά αρκετά, πάνω από 10. Και εδώ πάνω στο γραφείο μου έχω και 15 προϊόντα της μαμάς μου που επιτοπλίστων είναι skincare. Θα πάω πρώτα να σας δείξω αυτήν εδώ πέρα την κρέμα που τη λάτρεψε, την έχει ξαναγοράσει όπως το έχω κάνει και εγώ. Είναι αυτήν εδώ η κρέμα για τα πόδια, για τις πατούσες, σας έχω μιλήσει και εγώ για αυτήν εδώ. Είναι 112 από MB Pharma, μπορείτε να την προμηθευτείτε. Εγώ και η μαμά μου δηλαδή, από εκεί εμείς την έχουμε αγοράσει. Είναι ό,τι καλύτερο. Βοηθά πάρα πολύ τις φτέρνες και γενικά τις πατούσες από ξηρότητα. Έχει μέσα πάρα πολύ ωραία συστατικά που βοηθάνε, και από εκεί πέρα που είναι τόσο ξερά, τόσο αφυδατωμένα, άμα τα τρίψεις λίγο έτσι με τη ράσπα και μετά βάλεις αυτή εδώ πέρα την κρέμα για 2-3 μέρες, βλέπεις κατευθείαν διαφορά. Και μη μου πεις ότι είμαι υπερβολική αυτή τη στιγμή, βλέπεις επιτόπου από την ίδια στιγμή. Όλο το καλοκαίρι αυτή φοράει, αλλά ακόμα τη φοράει και το χειμώνα. Εγώ, να είμαι ειλικρινής, σε αυτό ντεμπελιάζω αρκετά. Θα βάλω μόνο αν νιώσω τώρα το χειμώνα ότι είναι λίγο πιο ξερές οι φτέρνες μου, ενώ το καλοκαίρι φοράω συνέχεια. Το καλό είναι ότι δεν είναι σαν τις άλλες τις κρέμες ποδιών που βάζεις στα πόδια σου και είναι τόσο λιπαρές που πρέπει να φορέσεις κάποια κάλτσα, δεν μπορείς να περπατήσεις τίποτα. Αυτή απορροφείται κατευθείαν και είναι σαν να μην έβαλες ποτέ κρέμα, αλλά κάνει πάρα πολύ καλή νηδότηση, φανταστική. Θα προχωρήσω σε μια μεσοθεραπεία που είχε πάρει, που είναι αυτή εδώ πέρα. Έχει κρέμα προσώπου, αυτά είναι της νύχτας, κρέμα προσώπου, έναν ωρό και κρέμα ματιών. Δεν την πολύ ενθουσίασε. Λοιπόν, αυτές εδώ πέρα τις κρέμες είναι από την εταιρεία L-Biotica, λέει εδώ πάνω. Είναι αυτό εδώ πέρα το σετ που έχει κάνει εκείνη. Λοιπόν, αυτή εδώ πέρα είναι μια μεσοθεραπεία, είναι κρέμα προσώπου για νύχτα, ματιών και ωρό. Είχε ακούσει πάρα πολύ ωραία λόγια, το ότι κάνει πολύ καλή δουλειά σε λεπτές γραμμές και σε τι άλλο. Ότι αυτές εδώ πέρα τα προϊόντα, ότι είναι συσφυκτικές, ανοδομικές δερμοθεραπείες για τη νύχτα, αναζωογονητική φροντίδα και νεανικό δέρμα. Σας το διαβάζω τώρα από το site για να σας το πω ακριβώς. Και θα σας πω την άποψη της μαμάς μου. Και ότι είναι ιδανική λύση για την ανανέωση ενός όριμου δέρματος και ειδικά κατά τη διάρκεια της νύχτας, ότι είναι πλούσια και ενεργεί σε βάθος και βελτίωση με τη ρετινόλη, γιατί μέσα έχει και ρετινόλη, αν δεν κάνω λάθος, 1%, όχι ψέματα, 0,5%, γυαλουρονικό οξύ, κυραμίδια, φυτοκολαγόνο, σκουλέιν, sea butter. Και ότι ανάλογα με κάθε συστατικό σου κάνει αντίστοιχα και κάτι. Η φόρμουλα της κρέμας ενισχύει τη διαδικασία αναγέννησης του δέρματος κατά τη διάρκεια της νύχτας, διεγείροντας την προαγωγή κολαγόνου που προσφέρονται ορατά αποτελέσματα. Κάθε ημέρα το δέρμα γίνεται πιο σφιχτό, ελαστικό, απαλό, ενώ οι ρητίδες μειώνονται αισθητά. Η μαμά μου με αυτά εδώ πέρα δεν είδε κάτι, ενώ τα χρησιμοποιούσε δίμηνο, τρίμηνο, όσο πάνε. Πάνω από μήνα σίγουρα. Δεν είδε κάποια διαφορά. Ναι, μεν μπορεί η υφή να ήταν ωραία και καλή, αλλά δεν είδε κάποια διαφορά και δεν την ενθουσίασε, ενώ είχε ακούσει πολύ ωραία λόγια, οπότε δεν θα τα ξαναγοράσει. Άλλη πάλι για αυτή εδώ πέρα τη μεσοθεραπεία από την
L Biotica, τέλος πάντων αυτοί εδώ πέρα, έχουν πει τα καλύτερα και είναι ότι πρέπει να κάνεις μεσοθεραπεία στο σπίτι, μόνος σου, δεν ξετρελάθηκε, οκ, δεν θα το ξαναπάρει εφόσον δεν την άρεσε κάτι. Τώρα θα πάμε, πού θα πάμε, θα πάμε σε μια άλλη εταιρεία, γιατί το έχω χωρίσει εδώ πέρα μπροστά μου ανακατηγορία, όχι ανακατηγορία, αναεταιρεία να το πω σωστά. Θα πάμε στην Γκαλίνικο. Η μαμά μου την αρέσει πάρα πολύ η εταιρεία της Γκαλίνικο και μπορώ να πω ότι 2 κρέμες, τώρα μισό λεπτάκι να τις βρω, μου είπε ότι ένιωθε τραβήγματα στην αρχή όταν τα χρησιμοποιούσε. Μόνο για τις 2-3 φορές, ας πούμε μια εβδομάδα χοντρικά. Ενώ μετά σταματάει αυτό. Αυτό τώρα που βαστάω στα χέρια μου είναι ένα σωρός αναδόμησης ματιών με 18 κύρια συστατικά που έχει μέσα μπότο, εφέ, πεπτίδια, EGF, Factor και Genowhite και ρετινόλη. Όσο αφορά αυτό εδώ πέρα, με βάση της μαμάς μου από την Γκαλίνικο που είναι η ορός αναδόμησης ματιών, την άρεσε αρκετά, όσο πολύ, γιατί ένιωσε και το τράβηγμα. Και η υφή της ήταν πάρα πολύ ωραία, γιατί τη μαμά μου δεν την αρέσει ούτε να νιώθει λαδίλες ούτε τίποτα. Θα μου πεις και σε ποιον αρέσει. Εντάξει, εγώ δεν έχω τόσο να με ενοχλεί, ενώ τη μαμά μου δεν την αρέσει καθόλου. Λοιπόν, αυτή εδώ πέρα η κρέμα ματιών είναι ορός αναδόμησης ματιών, όπως σας είπα. Να πω ότι τα Γκαλίνικο έρχονται από Έλληνα δερματολόγο, που είναι εννοείται πιστοποιημένα από ΕΟΦ τα πάντα, και μπορώ να πω ότι την Γκαλίνικο την χαρακτηρίζουν ως τα ελληνικά κορεάτικα. Οπότε αυτό λέει πολλά και ότι η Γκαλίνικο είναι στις top πάνω εταιρείες που έχουμε στην Ελλάδα. Σε αυτήν εδώ πέρα την κρέμα, σας τα λέω έτσι χοντρικά, μπορείτε να πάτε να τα ψάξετε κι εσείς και να τα διαβάσετε καλύτερα. Είναι ότι έχει ένα πενταπεπτίδιο που μειώνει στο βάθος τη ρητίδα του προσώπου, προκαλεί όμως σύσταση το μειών της έκφρασης, ειδικά στο μέτωπο, γύρω από το μάτι και το γνωστό μάτι το πόδι της χήνας. Την άρεσε πάρα πολύ και ένα παραπάνω την άρεσε λόγω ότι ένιωσε το τράβηγμα αυτό. Το επόμενο που θα σας δείξω πάλι από Γκαλίνικο, και όλο αυτό είναι της μαμάς μου, είναι από την HFC με 7% κύρια συστατικά, μεταξύ ότι έχουν 3 διαφορετικά, 3 τύποι γυαλουρονικού, χείλισμα άρνικας, πεπτίδιο μπότοξ και αλόι βέρα. Και σε αυτήν εδώ πέρα τον όρο η μαμά μου είδε ότι ένιωσε ένα τράβημα, ένα τσίτωμα, αλλά στις πρώτες φορές μετά το σταμάτησε να το νιώθει αυτό, ίσως λόγω ότι ο οργανισμός της, το δέρμα της μάλλον, του συνήθισε, ή μετά ίσως μπορεί να σταματάει κιόλας να λειτουργεί. Αν και πιστεύω ότι δεν σταματάει να λειτουργεί από τις 5 πρώτες και 10 χρήσεις, απλά ίσως ο οργανισμός, το δέρμα ήδη το έχει καταλάβει πως λειτουργεί και δεν κάνει αυτές τις συσπάσεις που να νιώθεις το τράβημα. Δεν ξέρω τώρα παραπάνω, δεν το φόρεσα εγώ, αλλά την άρεσε και αυτό στην υφή. Σίγουρα κάποια από την Γκαλίνικο θα τα αγοράσει ξανά. Επίσης μου είχε πει ότι την άρεσε και αυτός ο όρο BTX, είχε γίνει χαμός η BTX, είχαν δει όλες τρομερά αποτελέσματα, σύσφυξη, ρητίδες, τα πάντα όλα. Μέσα αυτό έχει 13 κύρια συστατικά, νουκλεοντίδια, SNAP 8, Grow Factors, Matrixyl και αργυλίνη. Εγώ ξέρω ότι το νουκλεοντίδιο, αν το λέω σωστά, ότι είναι πάρα πολύ έτσι, να χρησιμοποιήσω αυτή τη λέξη, θα τη χρησιμοποιήσω, ένα ισχυρό έτσι συστατικό που κάνει πολύ καλή δουλειά στο δέρμα. Προσωπικά δεν το έχω χρησιμοποιήσει εγώ σαν ζωή, αλλά ξέρω γιατί έχω ακούσει από διάφορες έτσι μαρτυρίες ότι έχει αρέσει σε πολλές κοπέλες εκεί έξω. Και αυτό την είχε ενθουσιάσει από ό,τι θυμάμαι, γιατί είχε γίνει πάρα πολύ ντόρος και την άρεσε αρκετά. Και να το μυρίσω. Και μοσχοβολάει ακόμα πάρα πολύ ωραία, έρχεται έτσι με πιπέτα και έχει πολύ καλό στόπερ εντωμεταξύ. Στο επόμενο
νουκλεοσίναμάιντ 20%, έχει μέσα νουκλεοτίδια και αμινοξέα και 11 κυρίως συστατικά. Αυτή εδώ πέρα ήταν μία κρέμα, αντιμετωπίζει ρητίδες, λεπτές γραμμές, ενζωογονεί δέρμα, αντιοξυδοτική προστασία, φωτοπροστασία και ενίσχυση το φωτοκύρασης, μειώνει τους σπόρους, μειώνει την υφή πορτοκαλιού και αντιμετωπίζει κοιλίδες. Επίσης προσφέρει ηλία, λαμπερή και όμορφη επιδερμίδα. Την είχε αρέσει τότε αυτό, ότι την άρεσε η φωτεινότητα που έβλεπε, ότι όντως και οι πόροι της έχουν μειωθεί από τότε που ξεκίνησε να ασχολείται τα τελευταία 2-3 χρόνια με κρέμες. Όντως δεν είναι ότι με αυτή εδώ πέρα μόνο το είδε, αλλά γενικά με τις κρέμες της Γκαλίνικο της άρεσε πάρα πολύ. Μία κρέμα που εντάξει δεν ενθουσιάστηκε, ήταν η βιταμίνη C, που είναι τα 30% υπερσυμπυκνωμένος ροζ βιταμίνη C. Οκ, ήταν ωραίο, δεν την άφησε κάποια έτσι λαδίλα, και αυτό είναι με πιπέτα, δεν την άφησε έτσι κάποια λαδίλα που κάποιες βιταμίνες ίσως έχουν πιο πολύ περιεκτικότητα σε κάποιο έλαιο. Αυτή δεν είχε, την άρεσε όμως αυτό, το ότι το έβαζε και δεν ένιωθε αυτή τη λιπαρότητα, αλλά εντάξει δεν ενθουσιάστηκε για τη βιταμίνη C. Όλοι γνωρίζουμε τι κάνει μια βιταμίνη C, εγώ όμως τη λέω μαμά πρέπει να ξαναγοράσεις μια βιταμίνη C να έχεις στη ρουτίνα σου. Τώρα περνάμε γρήγορα στο Blossom of Beauty, ελπίζω να το λέω σωστά γιατί έχει πάρα πολύ μικρά γραμματάκια που με το ζόρι το βλέπω. Είναι αυτήν εδώ πέρα η κρέμα, ο ροζ, είναι ρητίδες, filler και lifting. Αυτό εδώ πέρα είχε γίνει ντόρος γιατί λέει ότι είναι mimic φόρμουλα για γέμισμα κάθετων και οριζόντιων ρητίδων, και ότι δίνει μια παράτηση και στις εμβατικές θεραπείες προσώπου και έχει μέσα 5 διαφορετικά πεπτίδια που γεμίζει τις ρητίδες μέχρι και 80% στο διάστημα μόλις 14 ημερών. Να είμαι ειλικρινής, δεν ξέρω ούτε εκείνη έχει δει κάτι το ότι έβαλα την τάδε κρέμα και είδα ένα διαφορετικό αποτέλεσμα. Με όλες αυτές τις κρέμες που έχει χρησιμοποιήσει κατά καιρούς, έχει αλλάξει αρκετά το πρόσωπό της, όχι τόσο όσο ίσως λένε στα social media και γενικά που ακούμε όταν μας παρουσιάζουν ένα προϊόν, αλλά από εκεί που είχε κάποιες έντονες έτσι ρητίδες, υπάρχουν εκεί, ναι φυσικά εφόσον δεν έχει κάνει κάποιο botox ή κάποιο τέλος πάντων ενέσιμο, απλά δεν είναι τόσο χαρακωτά, δεν είναι τόσο έντονα, είναι πιο ήπια αλλά πάλι φαίνονται. Την άρεσε αυτό γιατί είναι για όλα, την άρεσε η υφή, την άρεσε το άρωμα και ξέρετε τι άλλο την άρεσε, ότι έβαλε και δεν το ένιωθε. Όπως το ίδιο ισχύει και με αυτήν εδώ πέρα, πάλι από την ίδια εταιρεία, Esperis, αν το λέω σωστά δηλαδή. Τι έχω πάθει σήμερα, τέλος πάντων μέσα αυτό έχει βιταμίνη C και είναι 3 σε 1 θεραπεία, είναι για μέρα, νύχτα και μάτια, οπότε φοράς αυτό όλη τη μέρα, και το πρωί και το βράδυ, και το βάζεις και στα γύρω από το μάτι. Αυτά βολεύουν πάρα πολύ. Αν δεν σου αρέσει να ασχολείσαι πολύ με τις κρέμες, αν βαριέσαι τις κρέμες, άμα κάνεις αρκετά ταξίδια και θες 2 πραγματάκια να έχεις μέσα στη τσάντα σου, μέσα στο νεσεσέρ σου και όχι 5 προϊόντα για το βράδυ, 3 προϊόντα για τη μέρα. Όχι, παίρνεις ένα και συμφέρει. Την άρεσε και αυτό γιατί πέρα ότι ήταν έτσι πλούσια η αίσθηση, απαλή επιδερμίδα, μοσχοβολούσε, την άρεσε το ότι το φορούσε αλλά δεν το φορούσε. Δηλαδή έβαζε την κρέμα της αλλά ένιωθε ότι σαν να με φοράει. Και πολλές φορές σκεφτόταν άραγε έβαλα κρέμα ή δεν έβαλα. Και προσπαθούσε να θυμηθεί τι είχε κάνει και πολλές φορές ίσως να έχει βάλει και 2 φορές την ημέρα λόγω ότι δεν ήταν σίγουρη αν φορούσε ή δεν φορούσε κρέμα. Το ίδιο ισχύει και για αυτό εδώ πέρα που είναι 6 Elements Blossom Beauty πάλι, που έχει μέσα μιμητικό botox και ρητίδες, γέμισμα και lifting. Αυτό είναι ένας ορός με πιπέτα που είναι για πάνω στις ρητίδες σε όλο το πρόσωπο και είναι για τις ηλικίες 20 μέχρι 99 χρονών και λέει ότι κάποιο ποσοστό είδε αύξηση της ενυδάτωσης σε 1 ώρα
και άλλο ποσοστό μέσα σε 28 μέρες, και αύξηση λάμψης σε 7 μέρες και αύξηση σε 28. Ανάλογα δηλαδή τώρα εδώ με τα ποσοστά που σας λέω, απλά δεν σας τα λέω να μην σας μπερδεύουν και ελπίζω και τώρα μην σας έχω μπερδέψει, και αυτό την άρεσε πολύ. Αυτό υπάρχει και σε μικρό και σε μεγάλο έτσι μέγεθος, συν σετάκια, που μαζί με αυτό έρχεται και κρέμα αντίστοιχη που είναι και για το πρόσωπο και για τα μάτια μέρας και νύχτας, αν δεν απατώμε, που δεν την έχει τελειώσει αυτή τη στιγμή αλλά είναι στο τελείωμα, και αυτό την άρεσε γιατί ανάλαφρο, όλη την ώρα μπορείς να το χρησιμοποιήσεις οποιαδήποτε ώρα της ημέρας, να πω πιο σωστά, και ότι δεν ήταν βαρύ, ούτε άφηνε λιπαρότητα, γελάδες, τίποτα, φανταστικό. Και αυτά εδώ πέρα, αυτό με το άλλο, το είχε πάρει μαζί μου, ναι, το είχε πάρει τότε μαζί της στην Καβάλα. Και περνάμε στα τελευταία έτσι προϊόντα της μαμάς μου, ελπίζοντας ότι έχω μεταφέρει τα λόγια της σωστά. Από την ακάμνια, την έχουν αρέσει πάρα πολύ, λέει δεν ξέρω αν έχω δει 100% αποτέλεσμα από την ακάμνια, αλλά λέει μου αρέσει πάρα πολύ η αίσθηση που μου αφήνουν, για τα επόμενα προϊόντα που θα σας δείξω, για την αίσθηση που μου αφήνουν, για το πώς το νιώθω το δέρμα μου. Τώρα λέει δεν ξέρω αν 5% έχει μειωθεί μια ρητίδα, δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό, αλλά μόνο την αίσθηση που μου αφήνουν, μόνο το ότι νιώθω πιο όμορφη την επιδερμίδα μου, εμένα λέει μου αρέσουν. Θα σας δείξω αυτό εδώ πέρα, είναι μια κρέμα ματιών με 4D γυαλουρονικό, είναι αυτό εδώ πέρα, την άρεσε αρκετά, την άρεσε η αίσθηση που ένιωθε κάτω από το μάτι της, ελπίζοντας ότι όντως έχει κάνει κάτι της τέλος πάντων κάτω από το μάτι, αν και μπορώ να πω ότι εγώ υπάρχουν μέρες που θα δω τη μαμά μου ότι οι ρητίδες σαν να έχουν δεν έχουν τόσο έντονη αναγλυφότητα, και υπάρχουν και άλλες μέρες που είναι σαν να μην είχε βάλει ποτέ κρέμα. Όχι για αυτή, γενικότερα μιλάω, υπάρχουν και αυτές οι μέρες, όπως την είχε αρέσει και από την ακάμνια η Lift Up Botox, εδώ όπως λέγει το όνομα, είναι σε serum όπως το βλέπετε, όπως λέγει το όνομα, μέσα έχει, δημιουργεί την αίσθηση Botox, και αν δεν κάνω λάθος έχει νιώσει και ένα αίσθημα τραβήγματος. Επίσης την είχε αρέσει αυτό εδώ πέρα το stick, θα το πω εγώ, που είναι για τα μάτια και για γραμμές, είναι Serum Treatment Through Lift Up Serum. Αυτό εδώ πέρα μου το έκανε η μαμά μου και εμένα influence, δεν μου έκανε καμιά άλλη influence σε αυτό το κομμάτι, μόνο η ίδια μου η μαμά, το έχει πάρει αν δεν απατώμε μία φορά και θέλει να το ξαναγοράσει. Ή είναι αυτή η δεύτερη, δεν θυμάμαι. Πάντως αυτό εδώ πέρα, υπάρχουν δύο τέτοια παρόμοια προϊόντα στο site, υπάρχει αυτό και σε ένα λευκό. Το λευκό είναι ότι μπορείς μόνο στο μισό μάτι να το βάλεις τέλος πάντων. Ενώ αυτό μπορείς να το βάλεις μέχρι και στο δάκρυ και κάνει μια τελή θεραπεία για ρητίδες, για γραμμές εκφράσεις, για πόθη της σχήνας, για τους μαύρους κύκλους, τα πάντα. Και επειδή έχει μέσα το ρολό αυτό εδώ πέρα, μπορείς γενικά άμα σου τελειώσει οποιαδήποτε κρέμα να κάνεις έτσι διάφορες κινήσεις για να μπορέσεις να βοηθήσεις να πλουθεί καλύτερη κρέμα και να κάνεις και μασάζ, όπως σας το είπα και στο τελευταίο βίντεο, όχι το τελευταίο, στο βίντεο που σας έδειξα την πρωινή μου ρουτίνα. Και τώρα ήρθε η ώρα η δική μου. Λοιπόν, το νούμερο 1 και το αγαπώ αυτό είναι το Dry Shampoo από Shein της Lidl. Ήταν με τη μυρωδιά του λίπα και τριαντάφυλλο. Αυτό εδώ είναι υπέροχο, φανταστικό. Έχω αυτή τη στιγμή με ακριβώς το ίδιο με καφέ καπάκι, αν δεν κάνω λάθος σας το είχα δείξει κάποιο haul, απέσιο. Δεν μου αρέσει. Δυστυχώς. Το άλλο έχει πάρα πολύ ωραία μυρωδιά. Χάλια όμως εφαρμογή, δεν μαζεύει τη λιπαρότητα, ενώ αυτό είχε μια όχι και τόσο ωραία και έκανε δουλειά, μάζευε λιπαρότητα, τέλεια. Το άλλο καθόλου καλό, αλλά τέλος πάντων, πάντως αυτό είναι φανταστικό και πρέπει να βρω το συγκεκριμένο ξανά το ίδιο να χρησιμοποιήσω. Τελείωσε έτσι μια κρέμα της Victoria's Secret που ήταν Pure Daydream, που μέσα είχε πέρλα ορχιδέας, ροζ, κάραντ, τι ήταν αυτό, σταφύλια και δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο, δεν συμμαζεύεται.
και μου άρεσε γιατί πέρα ότι μου σχοβολούσε, λες και φορούσα κολόνια, που μέχρι και τώρα μου σχοβολάει, όπου και μου θυμίζει τότε την εποχή που όταν το πρωτοπήρα, πώς μου σχοβολούσα και τι αναμνήσεις έχω από τότε. Εγώ γενικά το έχω αυτό. Συν ότι απορροφόταν τόσο πολύ εύκολα και δεν άφηνε ούτε στάπες ούτε σπρίλες, τόσο βελούδινο μετά το δέρμα. Φανταστικό, πραγματικά ένιωθα ένα αγγελάκι της Victoria's Secret. Το αγαπημένο μου, το έχετε δει αυτό χιλιάδες φορές, είναι τούτο εδώ και πιστεύω ότι θα το βλέπετε συνέχεια μέχρι που να βρω κάτι άλλο το να με ενθουσιάζει τόσο. Τι να πω, δεν ξέρω. Είναι από την L'Oreal, είναι αυτό εδώ πέρα το toner για ξηρή και ευαίσθητη επιδερμίδα, μου σχοβολάει του ονείρου, τριαντάφυλλο με γιασεμί. Δεν έχω βαρεθεί στιγμή να το φοράω, να το χρησιμοποιώ, φανταστικό. Δεν ξηραίνει το πρόσωπο, έχει μια πάρα πολύ απαλή επιδερμίδα. Στην ενυδατώνει, τουλάχιστον για τη δική μου που είναι ξηρή. Τώρα άμα έχεις λιπαρή και πας εδώ πέρα δεν ξέρω πώς, εγώ έχω ξηρή κανονική κάπως και είναι φοβερό. Θα σας δείξω σαφώς και δύο έτσι μάσκες από το Lidl, αυτή εδώ πέρα με το ρόβι, φανταστικές, πάρα πολύ ωραίες, πάρα πολύ έτσι ωρό έχει μέσα, αρκετά μεγάλο το ύφασμα που εγώ το γυρνάω κιόλας. Υπέροχη ενυδάτωση, τι να πω, δεν υπάρχουν λόγια για αυτές τις μάσκες, να τις δοκιμάσετε και έχουν πάρα πολύ καιρό να φέρουν τις μάσκες στο Lidl που ήταν τύπου σαν τη Σαπιβίτα που είναι σε καρτελάκια μικρά που είναι μέσα κρέμα, που φανταστικές. Το επόμενο έτσι προϊόν πάλι που θα σας δείξω είναι πάλι από την Bioten, μάσκα προσώπου, sheet mask για την ακρίβεια, κολαγόνο, αυτή εδώ πέρα. Υπέροχη, πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία ενυδάτωση και την επόμενη μέρα νιώθα πάρα πολύ ενυδατωμένο το πρόσωπό μου, πάρα πολύ ωραίο. Επίσης αυτό εδώ πέρα της Garnier, υπέροχα eye patches, έχει μέσα βιταμίνη C αν δεν κάνω λάθος, γελουρονικό και χυμό πορτοκάλι, τέλος πάντων το πάνω κάτω είναι το ίδιο. Και μειώνει ρωτά τις σακούλες και δίνει φωτεινότητα κάτω από τα μάτια. Εγώ αυτές τις μεταχειρίστηκα το πρωινό που θα ερχόταν η make-up artist να με κάνει το μακιγιάζ για το γάμο μου. Ήταν η πρώτη επαφή με το προϊόν αυτό, δεν το είχα ξαναδοκιμάσει, το έχω δει αλλά δεν το έχω αγοράσει όπως και ήδη ξέρετε, γιατί σας τα δείχνω ότι μου αρέσει, δεν μου αρέσει όταν αγοράζω κάτι κτλ. Πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραία ενυδάτωση κάτω από το μάτι, πάρα πολύ ωραίο φωτεινό, μ' άρεσε πάρα πολύ και θέλω και εγώ να το αγοράσω. Ένα mini break για lip oil. Τώρα μπορούμε να συνεχίσουμε. Το επόμενο προϊόν είναι μια μάσκα από Pure Hills by Nature Village, είναι αυτό εδώ πέρα. Το έχω ακόμα στο κουτί του, το ανοίγεις και έρχεται σε ένα αρκετά μεγάλο βαζάκι μελί, είναι έτσι, το ανοίγεις, έχει και προστατευτικό και με αυτό τον είχε αντί να το βγάλεις και μέσα είναι μια, τώρα δεν είναι πια, ήταν μια μάσκα σε τζελένια μορφή που το φορούσε σε όλο το πρόσωπο για να κάνει έτσι σύσφυξη και να λιάνει ρητίδες. Εγώ το χρησιμοποιούσα και σε όλο το πρόσωπο και τοπικά. Το μόνο στην αρχή που μέχρι να το συνηθίσω το προϊόν ήταν ότι δεν μου άρεσε πάρα πολύ ότι μέχρι που να απορροφηθεί κολλάει, δηλαδή μέχρι που να στεγνώσει κολλάει. Αλλά μετά το συνήθισα και εννοείται έμαθα πόση ποσότητα χρειάζεται. Πάρα πολύ ωραίο, αλλά δεν ξέρω αν θα το ξανααγοράσω. Λογικά όχι, γιατί υπάρχουν και άλλες έτσι εταιρείες εκεί έξω, αλλά πραγματικά ήταν πάρα πολύ ωραίο και όχι και τόσο τζιμπημένο. Το επόμενο που θα σας δείξω ήταν μια μάσκα που πήρα, πρώτη φορά χρησιμοποίησα μια τέτοια από του Lidl. Ήταν μαύρη μάσκα, μου σχοβολούσε φανταστικά, δεν το περίμενα, η αλήθεια είναι ότι να μου σχοβαλάει τόσο όμορφα λόγω ότι έχει μέσα άνθρακα και είχε και λουλούδια έτσι έξτρα, πάρα πολύ ωραία. Μου σχοβολούσε φανταστικά και σε αυτό είδα ωραία ενυδάτωση, δεν είδα κάτι διαφορετικό, για όλους τις τύπου επιδερμίδες είναι.
δεν είδα ούτε να με ξερίνει τίποτα, σαν να έβαλα μια απλή έτσι ενυδατική μάσκα, πολύ αξιότιμη, μπράβο. Αγαπημένη μάσκα κάτω από τα μάτια είναι αυτή εδώ πέρα της Αφιβίτας με το σταφύλι, αγαπώ, αγοράζω συνέχεια, με το που δω ότι έχω μόνο ένα τέτοιο φακελάκι ανάνοιγο, τσουπ πάω και αγοράζω κι άλλο γιατί δεν θέλω να ξεμείνω, αγαπώ. Είναι σαν μια κρέμα με απαλό ροζ χρώμα θα πω, το βάζεις κάτω από την περιοχή του ματιού, την αφήνεις εκεί να στεγνώσει, εγώ κοιμάμαι και με αυτό και αυτό κάνει δουλειά του. Κάνει τη δουλειά του, κάνει τόσο ωραίο το μάτι. Έχω δει και ότι κάνει, άμα το χρησιμοποιείς μέσα στην εβδομάδα 2 και 3 φορές, έτσι, όχι μια φορά το μήνα, βλέπω ότι στις λεπτές γραμμές τις μειώνει. Τις μειώνει. Τώρα το κατά πόσο, καλά όχι ότι λες και πήγα και έκανα μπότοξ, αλλά τις λιένει και αυτό με τρελαίνει. Γι' αυτό και συνέχεια το αγοράζω και το φοράω. Το επόμενο που θα σας δείξω και αυτό έτσι σε μορφή μάσκας είναι Black Detox Mask από Wise Beauty για for women. Είναι ενεργός άνθρακας με φυτοπλακτών και καολίν, ήταν αυτό εδώ πέρα. Εντάξει, δεν τρελάθηκα και πάρα πολύ με τη μυρωδιά της και μου άρεσε και κάτι με χαλούσε, πάντως ήταν μαύρη, μια έτσι ωραία πάστα μαύρο. Το βάζω σε όλο το πρόσωπό μου. Κάποιες φορές η αλήθεια είναι ότι ένιωθα ξηρότητα στα σημεία, οπότε δεν το βάζα σε όλο το πρόσωπο, το βάζα τύπου μόνο στο τάφ. Και όχι πάντα στο τάφ, ίσως μόνο εδώ στη μύτη και εδώ στο πηγούνι ή γενικά. Και δεν το άφηνα πάρα πολύ ώρα, 5 λεπτάκια το πολύ, για να μην ξεραθεί εντελώς η επιδερμίδα μου και μετά πήγαινα με μάσκες και έξτρα κρέμες. Τώρα θα σας δείξω πρώτα, τώρα αν είναι το κάνουμε έτσι, να σας δείξω όλα τα πιο skincare που έχω εγώ εδώ στα άδεια μου και μετά θα πάμε στο μακιγιάζ. Από Natura Siberica, από την σειρά Lab, αυτή εδώ πέρα, Biome Repair Eye Cream. Εντάξει, την αγάπησα, μπορεί να είναι μια σταλίτσα, εγώ περίμενα ότι θα ήταν πιο μεγάλη, αλλά δεν ήταν, δεν πειράζει. Έχει μέσα βιταμίνη ε 0,25% και πεπτίδια είχε 4%, φανταστική. Από τις πιο ωραίες κρέμες που έχω δοκιμάσει το τελευταία χρόνια. Φανταστική, δηλαδή μπορώ να πω ότι η Natura Siberica έχει πάρα πολύ ωραίες κρέμες γενικότερα, αλλά και οι κρέμες ματιών φανταστική. Μ' άρεσε γιατί ναι με την έβαζα, ναι μεν απορροφούνταν από το πρόσωπό μου, αλλά μετά όταν ακουμπούσα το δέρμα μου δεν το νιώθω ότι, ξέρεις τι, το απορρόφησε το δέρμα, αλλά είναι σαν να είναι ξηρό, σαν να μην έχει κάποιο προϊόν κάτι. Το ένιωθες εκεί πέρα. Δεν ήταν βαρύ στο πρόσωπο καθόλου, ενώ ότι κάτω από το μάτι δεν το ένιωθες βαρύ. Το ένιωθες ενυδατωμένο και είχε την αίσθηση υγρού κάτω από το μάτι. Συν ότι ήταν πιο φωτεινό. Φανταστικό, μου άρεσε πάρα πολύ. Στο επόμενο είναι για την περιποίηση σώματος από Touch of Pure Prebiotic, φυσικό κοσμητικό σε ρολόν παρακαλώ, και είχα την απόχρωση Blossom Fresh. Δεν μου θυμίζει νομίζω και τόσο Blossom Fresh, αλλά τέλος πάντων είναι και φυτικό, είναι ωραία η μυρωδιά του, δεν λες Παναγία μου τι μπόχα είναι αυτή, πάρα πολύ ωραίο, για φυτικό έτσι προϊόν αρκετά καλό, για το χειμώνα αν μια φορά την ημέρα να κάνεις χρήση είσαι κομπλέ, για το καλοκαίρι που υπάρχει περισσότερη έντονη εφίδρωση λόγω ζέστης, χρειάζεσαι 2-3 φορές μέχρι που να πας σπίτι να κάνεις μπάνιο. Γιατί το λέω αυτό, εγώ έβαζα, σας είπα, γύρω στις 7.30-8 παρά, ούτε, πιο νωρίς, θα πούμε 7.30, τέλος πάντων. Και ήθελα κατά τις 11.30-12 μια ανανέωση, αλλά ήμουν στη δουλειά. Μόνο αυτό είναι το κακό του, ότι το καλοκαίρι θέλει μια έξτρα ανανέωση μέχρι που να πας σπίτι σου για να κάνεις εννοείται ντουζ, δεν μένεις έτσι. Πάρα πολύ ωραίο, θέλω να τα ξαναγοράσω γιατί μου αρέσει κιόλας ότι είναι σε ρολόν και με βολεύουν περισσότερο το ρολόν σε σύγκριση με την πάστα. Πάρα πολύ καλό. Και δυστυχώς έφτασα στο τέλος του τα αγαπημένα μου προϊόντα από την
Aurora. Θα σας μιλήσω τώρα για την Cover. Είναι 24ωρη πλούσια έτσι κρέμα για όλους τους τύπους δέρματος και 24ωρη. Είναι αυτήν εδώ πέρα, με χαβιάρι δηλαδή. Είναι κατακριουργημένη γιατί είχε έρθει μαζί μου και σε διάφορα ταξίδια στην Καβάλα. Είχε και αυτό προστατευτικό. Κράτησε αρκετό καιρό. Μου σχοβολάει τόσο ωραία, καμία σχέση με χαβιάρι. Μου σχοβολάει, δεν ξέρω πώς να το πω, σαν άρωμα. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία είναι η υδάτωση και το μακιγιάζ με τα έστρωνα πάνω του. Φανταστικά, καθόλου λιπαρότητα, ούτε το νιώθα βαρύ, τίποτα. Είχα μια τέτοια πάνω κάτω έτσι λάμψη στο πρόσωπο που μου άρεσε και εννοείται θέλω να το ξαναπάρω γιατί είμαι λάτρης της Aurora. Δυστυχώς μου τέλειωσε το baby μου και αυτό θέλω να το ξαναγοράσω. Από την Aurora το Face Elixir έχει μέσα και κολαγόνο και γελουρονικό, οπότε είναι ακόμα πιο ωραίο γιατί και τα δύο προϊόντα, τα δύο συστατικά δουλεύουν τέλεια στο πρόσωπο. Χρειάζεται το πρόσωπο να έχει και το κολαγόνο και τα γελουρονικά, οπότε αν σε ένα σέρουμ ή σε μια κρέμα υπάρχουν και τα δύο αυτά συστατικά, τότε μπορείς να καταλάβεις θαύματα. Πάρα πολύ ωραία έτσι αίσθηση ενυδάτωσης, πηγαίνει εις βάθος ο ορός αυτός, φανταστικό. Το αγαπάω. Γενικά η Aurora έχει πάρα πολύ ωραία αξιότιμα, αξιόλογα προϊόντα που πραγματικά αξίζει να τα δοκιμάσετε έστω μία φορά και να υπενθυμίσω ότι είναι ελληνική εταιρεία, όπως δεν σας ενημέρωσα ότι η ελληνική εταιρεία είναι Kia Camnia και το θα τα καταστρέψω εδώ πέρα και το Blossom of Beauty είναι ελληνικότατες και με φυτικά προϊόντα Blossom of Beauty. Και τώρα έχουν μείνει αυτά εδώ πέρα που είναι μόνο μακιγιάζ. Οπότε τώρα κορίτσια πάμε στο στοιχείο μας. Θα σας δείξω, τι να σας δείξω. Κάποια είναι ότι τα έχω τελειώσει, κάποια είναι ότι απλά θέλουν πέταγμα. Γιατί έχουν λήξει, έχουν τελειώσει, έχει τελειώσει η ζωή τους και πρέπει να βρουν μια θέση στα σκουπίδια. Καθώς θα τα καθαρίσω για να τα αδειάσω, να τα καθαρίσω για να τα πάω στην ανακύκλωση. Αυτή είναι εδώ πέρα η πούδρα από Elixir. Ήταν η απόχρωση 200 Milky Sweet. Έχει λίγο η απόχρωση μέσα το χρώμα της. Η αλήθεια είναι ότι ήταν ένα τσικ σκούρα για μένα. Βέβαια μια χαρά ήταν το καλοκαίρι και τώρα μέχρι που να την τελειώσω το χειμώνα το κατέβαζα αρκετά και με μπρόζερ ήμασταν κομπλέ. Πάρα πολύ ωραία, είναι HD αλλά δεν είναι για λιπαρές επιδερμίδες, επειδή εγώ σας έχω πει ότι έχω κανονική ξηρή, ανάλογα τώρα τα κέφια του, επιδερμίδα. Χρησιμοποιώ πάρα πολύ έτσι ενυδυτικά προϊόντα που έχω δει ότι μου αρέσουν και δουλεύουν καλά στο δέρμα μου, άσχετα που κάνω συνδυασμό πάρα πολύ ενυδατικού με ματ. Μ' αρέσει αυτό το αποτέλεσμα που δίνει και με αυτήν εδώ πέρα την πούδρα δεν είδα να σετάρετε, ναι, αλλά να γίνεται ματ το αποτέλεσμα στο πρόσωπό μου. Αντιθέτως έλαμπα πάρα πολύ, όπως μου είπε και μια κοπέλα κάτω από τα σχόλια ότι ξέρεις τι, έχει βγει αρκετή λιπαρότητά σου, δοκίμασε μια πιο καλή πούδρα, όλα αυτά. Δεν ήταν ότι δεν είχα βάλει πούδρα, είχα βάλει πούδρα, απλά αυτήν εδώ πέρα δεν είναι για λιπαρές επιδερμίδες. Εγώ που είπαμε ότι φοράω ενυδυτικά προϊόντα, γυάλιζα. Θέλεις ανανέωση μέσα στην ημέρα αν δεν σου αρέσει να λάπεις, αλλά ήταν ok. Η αλήθεια είναι ότι σε κάποιες έτσι στιγμές θα ήθελα να με έκανε λίγο πιο μάτα, αλλά παρόλα αυτά λόγω ότι η επιδερμίδα μου είναι ξηρή κανονική, κάπου εκεί, δεν με ενόχλησε, μόνο υπήρχαν λίγες τιμές. Παρ' όλα αυτά πάρα πολύ ωραία για τα ξηρά κορίτσια που θέλουν και λίγη πουδρίτσα, αλλά όχι για τα λιπαρά κορίτσια που βρίσκονται εκεί έξω. Το επόμενο προϊόν που θα σας δείξω, επιτέλους το τελείωσα γιατί δεν άντυχα άλλο, εκνευριζόμουν. Ήταν από τη Technique αυτό εδώ πέρα το primer, brightening primer, που είχε μέσα βιταμίνη C, υποτίθεται ένα brightening primer, ντύφλα του και τη μούτζα του θα πω. Αυτό ρε παιδιά δεν ήταν primer, δεν ήταν primer. Καταρχήν ήταν σαν, τα είδατε και από τα προηγούμενα βίντεο έτσι, ήτανε σαν υγρό highlighter πορτοκαλένιο. Δεν ήταν για όλο το πρόσωπο. Κάνα 2 φορές το επιχείρησα και ήμουν πορτοκαλί.
δεν. Το έβαζα στα ψηλά σημεία και τόσο όσο και το άπλωνα για να μην αφήνει και αυτή την πορτοκαλίλα στο πρόσωπο και λίγο σαν ένα λάμπο. Κάπως προσπαθούσα να το χρησιμοποιήσω. Πέρα από αυτό μου είχε έρθει από τότε χαλασμένο, δηλαδή τώρα κάνω έτσι, ποτέ δεν έβγαλε, είναι πεντακάθαρο εδώ πέρα το στόμι γιατί έλειπε ένα σωληνάκι, δηλαδή αυτό που με βλέπατε και έβαζα, του λείπε ένα σωληνάκι, δεν είναι ούτε μέσα τίποτα. Θα το πιανα, θα το νιώθα. Ίσως ήταν ελαττωματικό, αλλά δεν μου άρεσε και δεν θα το ξαναπάρω ποτέ, δυστυχώς, παρόλο που η Technique είναι από τις αγαπημένες μου make-up εταιρείες. Το επόμενο δεν το χρησιμοποίησα και ποτέ, καλά, 2-3 φορές ίσως, είναι από Benefit το 3D Brow Tones που είχα την απόχρωση, άκου τώρα, Deep Blue. Αυτό εδώ πέρα, δεν ξέρω αν κυκλοφορούν ακόμα, απλά το είχα μέσα στη βαλίτσα μου, έτσι γιατί, θα σας πω τώρα γιατί. Ήταν αυτό το βουρτσάκι για τα φρύδια. Τώρα εγώ να σκάσω μύτη με μπλε φρύδια το έκανα. Το έκανα με απαλά έτσι λίγο σαν κάτι της να γαλαζίζουνε, όχι πάρα πολύ. Δεν μου άρεσε το αποτέλεσμα και δεν το έκανα και ότι είχα μπλε και μαλλιά, τα μισά. Τέλος πάντων, αυτό το είχα κερδίσει κάποτε σε έναν διαγωνισμό και το κοτσάραν μέσα. Και εγώ το είχα. Το χρησιμοποίησα, προσπάθησα να το χρησιμοποιήσω και σαν μάσκαρα. Δεν θα το κρατήσω σε ένα κουτάκι που έχω από τα πρώτα έτσι καλλιτικά, σαν να θυμάμαι ότι είχα μια μπλε μάσκαρα για τα φρύδια. Αλλά όχι ότι θα το χρησιμοποιήσω ή μπορεί κιόλας να το πετάξω, δεν ξέρω. Θα το πετάξω, τι να το κρατήσω. Το επόμενο που θα σας δείξω είναι αυτό εδώ πέρα από την W7 Primer Magic Camera Ready. Δεν το τελείωσα, εντάξει, βλέπουμε ότι εδώ έχει χαλάσει, έχει γίνει κομματάκια, πάρα πολλά χρόνια το έχω, δεν το φορούσα το τελευταίο καιρό σχεδόν καθόλου και όταν το δω ότι έχει γίνει έτσι λέω τι το κρατάς και σου πιάνει το μέρος. Είναι ένα primer αρκετά matte λόγω ότι το βάζει στους πόρους και του στολώνει, έχει μέσα σιλικόνη, αυτό σημαίνει ότι σε κάποια έτσι προϊόντα foundation ίσως να μην ταιριάζουν πάρα πολύ καλά μεταξύ τους, να δημιουργείται κάποια άσχημα σημεία που να είναι σαν κέικι, να μην απλώνεται καλά και πάει λέγοντας όταν γίνεται αυτό. Όταν όμως συνδυάζεται και το primer μαζί με το foundation βγαίνει ένα υπέροχο αποτέλεσμα. Πάρα πολύ ωραίο ήταν όταν έβαζα στους πόρους, φανταστικό matte, τα κάλυπτε πάρα πολύ καλά. Εν τω μεταξύ, δηλαδή από εκεί πέρα αν έχω 10% πόρους, τα έκανε 5%. Πάρα πολύ ωραίο προϊόν, άμα είστε κορίτσια που έχετε έτσι πόρους. Το επόμενο που θα σας δείξω, και αυτό παίζει να το έχω κερδίσει σε κάποιο έτσι διαγωνισμό, το χρησιμοποίησα λίγες φορές, αλλά μετά δεν. Ήταν από την Ομόρφια που τώρα έχει αλλάξει όνομα και τη λέγεται κάπως διαφορετικά που ποτέ δεν το θυμάμαι. Ήταν ένα ματ κραγιόν, που αυτό το κραγιόν ήταν σε λευκή απόχρωση για να βάζεις πρώτα αυτό και από πάνω να φοράς ένα κραγιόν και να το κάνεις λίγο διαφορετικό το χρώμα του, είναι το ξανοίγεις κάπως, το χρησιμοποίησα λίγες φορές αλλά μετά δεν, γιατί δεν ήθελα να ξανοίγω τα κραγιόν μου κι εγώ. Δεν, να το βάλω στο θόρυβο πάλι. Με τη Wet n Wild, το Photo Focus Foundation, στην απόχρωση Soft Ivory. Λοιπόν, είναι ένα foundation που είχε έτσι μια σπάτουλα, ωραία μεγάλη σπάτουλα, αρκετό προϊόν. Εγώ δεν το βάζα σαν κύριος foundation. Έρχομαι τώρα εδώ πέρα γιατί διχάζομαι. Και μου αρέσει και δεν μου αρέσει. Θέλω το ξαναπάρω, δεν είμαι σίγουρη. Λοιπόν, κάνα 2 φορές το χρησιμοποίησα μόνο του, απλά να δω πώς φαίνεται μόνο του, γιατί είχαν πει πάρα πολύ καλά λόγια γι' αυτό. Και ότι είναι HD για τις φωτογραφίες είναι ότι πρέπει και για βίντεο. Πρώτη φορά βγήκε ένα flawless αποτέλεσμα, ένα πάρα πολύ ωραίο αποτέλεσμα στο πρόσωπό μου που δεν με αναγνώριζα. Και όταν ξαναποφάσισα, που ήταν για να πάω και βόλτα κιόλας, έπρεπε να βγω, να ετοιμαστώ και να είμαι έτοιμη σε 2 ώρες και το δοκιμάζω, ήταν χάλια. Δεν ήταν καθόλου ωραίο, είχα κάνει εννοείται την πρωινή μου ρουτίνα, μετά είχα κάνει με τα primer μου κανονικά ενυδάτωση, τα πάντα. Όταν το έβαλα ήταν
πάρα πολύ ξηρό, πάρα πολύ άσχημο, δεν ξέρω τι είχε συμβεί και από τότε δεν το ξαναχρησιμοποίησα ποτέ μόνο του. Μαζί όμως με άλλα foundation και της Technique και της Catrice και με τι άλλο το έχω χρησιμοποιήσει, νομίζω με αυτά πάρα πολύ ωραία δουλίτσα γίνεται. Πολύ ωραίο. Σε συνδυασμό για το δικό μου το δέρμα με άλλα ενυδατικά foundation, υπέροχο. Μόνο του φοβάμαι να το ξαναχρησιμοποιήσω, οπότε δεν ξέρω αν θα ήθελα στο μέλλον να το ξανααγοράσω. Αν μου πεις αυτό το Photo Focus που είναι matte, της Wet n Wild ή της MUA το Brow Base Foundation, θα επιλέξω το MUA το foundation. Οπότε, ναι. Πάω στο επόμενο όχι, δεν πάω σε κραγιόν, πάω σε δύο προϊόντα από την Catrice, πάρα πολύ ωραία, τα είχα λιώσει. Μετά όμως επειδή έτυχε να έχω foundation και πιο ανοιχτόχρωμα και λίγο πιο σκουρόχρωμα για τη δική μου επιδερμίδα, τα άφησα στην άκρη και δεν τα χρησιμοποιούσα, παρόλα αυτά είναι φανταστικά. Είναι Prime and Fine, είναι Makeup Drops που βοηθά το foundation σου να βρεις την κατάλληλη την απόχρωση. Αν είναι πολύ σκούρο, βάζεις αυτό εδώ πέρα. Αν είναι πάρα πολύ ανοιχτό, βάζεις το bronzer. Άλλοι πάλι αυτό το χρησιμοποιούσαν όχι μόνο για να κάνεις, αν δεν απατώμε και δεν κάνω λάθος, να φτιάξεις απλά το foundation σου, το χρησιμοποιούσαν να κάνουν και κοψίματα ή και φωτεινότητα. Πάρα πολύ ωραία. Αυτό λέγεται lightening και αυτό λέγεται darkening. Φανταστικό, πάρα πολύ ωραία. Αν θα ξαναχρειάζομαι αντίστοιχα, πιστεύω ότι θα ξαναεπιστρέψω σε αυτά, όπως και μια εταιρεία, ποια είναι, έχει η LA Girls νομίζω, έχει βγάλει αντίστοιχα που φτιάχνεις και με γαλάζιο κάτι κάνεις, αν δεν κάνω λάθος. Κάτι έχω πάντως πάρα πολλά χρόνια να τα δω αυτά, να παίζονται. Το επόμενο κραγιόν, δεν ξέρω τότε τι σκεφτόμουν, εγώ ήθελα ένα κόκκινο και μου βγήκε ένα πορτοκαλοκόκκινο, αυτό εδώ πέρα από την Oriflame και κυκλοφορούσα με αυτό, μου σχοβουλούσε και μου σχοβουλάει ακόμα. Τόσο ωραία, ήταν μους, αλλά δεν καθόταν πολύ στα χείλη και μετά αν έβαζες αρκετή ποσότητα έκανε κομματάκια, δεν ήταν και από τα πετυχημένα της, αλλά εγώ το φορούσα. Τέλος πάντων, Lip Sensation Matte Mousse, δεν θα ξανά παίρνα κάτι τέτοιο. Το επόμενο το αγαπώ, MD Carbon Black Extra Volume Μάσκαρα, φανταστική μάσκαρα. Πάρα πολύ ωραία, τι υπέροχο βουρτσάκι, τι ωραίο αποτέλεσμα, έντονες βλεφαριδάρεις. Εντάξει, στην αρχή μέχρι που να τη συνηθίσω ξανά, γιατί ήταν η δεύτερη συσκευασία που πήρα και μέχρι που να τη συνηθίσω ξανά, τεράστιο βουρτσάκι, Παναγία μου, ίσα με το μάτι μου, μη σου πω και πιο μεγάλο, έχει ένα φόβο και η αλήθεια είναι επειδή είναι τόσο μεγάλο το βουρτσάκι, λερώνομαι ως συνήθως, πάνω από εδώ, θα μου πεις εδώ με τα πιο μικρά λερώνεις, με αυτό εδώ πέρα. Ναι, αλλά δίνει πολύ ωραίο έντονο μαύρο αποτέλεσμα, όγκο, φανταστικό έτσι μάτι. Και πάμε σε ένα κραγιόν που τα έχει βγάλει τότε το site, τότε ήταν από τα αγαπημένα μου site και το πρώτο site που είχα παραγγείλει ποτέ από το ίντερνετ, το Time for Beauty, είχε βγάλει δική του έτσι εταιρεία, να το πω, δικά του κραγιόν, δεν ξέρω, με αυτά εδώ πέρα. Ήταν φανταστικά. Δεν ξέρω αν είχατε αγοράσει ποτέ, αν είχε τύχει ποτέ να δοκιμάσετε αυτά, αλλά ήταν παιδιά φανταστικά. Όσες φορές έκανα κάποιες παραγγελίες μου είχαν βάλει 2-3 έτσι κραγιονάκια, ένα nude, ένα πιο ψυχρό, όχι ψυχρό, πιο άχρωμο nude, άμα θες να κάνεις τύπου, να τα ξανοίξεις. Και αυτό εδώ πέρα ήταν το αγαπημένο μου, το αγαπώ, πάρα πολύ κρίμα και που τα τέλειωσα και που δεν υπάρχουν ξανά αυτά τα κραγιόν. Φανταστικό, ήταν και το νούμερο 7 που για μένα το 7 είναι πολύ σημαντικό. Φανταστικό, σάπιο μήλο και κατατούσε εκεί, είχε απίστευτη διάρκεια, αλλά οκ. Έχω εδώ πέρα ένα μολύβι ασημένιο της Oriflame που δεν ξέρω ούτε καν πώς λέγεται, πότε πάει στα σκουπίδια. Και έχω και δύο προϊόντα χιλιών από δύο διαφορετικές εταιρείες. Έχω αυτό εδώ πέρα από Beauty λέει πάνω, Beauty σκέτο, Lily's, από την εταιρεία Lily's Classic Red, μ' άρεσε πάρα πολύ, απλά χάλασε.
έκανε αυτό. Δεν ξέρω γιατί και δεν μπορούσα ένα τέτοιο προϊόν να το φοράω στα χείλη μου, οπότε έφυγε. Πολύ ωραίο ήταν, πολύ μαλακό, ωραίο χρώμα, φανταστικό. Και έρχομαι σε αυτό εδώ πέρα το... Δεν ξέρω πώς να το χαρακτηρίσω, δεν μου αρέσει αυτό το μολύβι, όσες φορές είπα να το δώσω μια ευκαιρία, προσπάθησα, αλλά δεν. Είναι από τη Florman, το πιο ξηρό μολύβι που έχω ποτέ χρησιμοποιήσει στη ζωή μου ολόκληρη. Ήταν κιόλας waterproof lip liner, τέλος πάντων το 2018, υπέροχη απόχρωση. Μα έπρεπε να το βάλω και έπρεπε ή να έχω βάλει ενυδατικό χιλιόν, κάποιο λιποζάν, κάποιο λιμπάλμ, οτιδήποτε. Ή να κάθομαι να το ζεσταίνω στο χέρι μου, ή και από την άλλη, είτε τα έκανα αυτά είτε δεν τα έκανα, ένιωθα λες και βγάζω κάθε φορά τα χείλια μου. Όχι φίλε μου, δεν το θέλω, δεν σε θέλω. Απέσιο, υπέροχη απόχρωση, αλλά χάλια προϊόν. Αυτά. Δεν έχω κάτι άλλο να πω, σας κούρασε, μιλάω εδώ και 50 λεπτά, αναρωτιέμαι αν από αυτά τα 50 λεπτά θα κουπούν έστω 10 λεπτά. Χλωμό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο, ελπίζω πραγματικά να σας άρεσε. Πείτε μου κάτω στα σχόλια αν θα θέλετε να δοκιμάσετε κάποια από αυτά ή αν έχετε δοκιμάσει κάποια από αυτά, αν σας άρεσε ή δεν σας άρεσε, και τη δική σας κριτική. Αν θέλετε, πείτε μου κάτω στα σχόλια ποιο είναι το αγαπημένο σας και ποιο είναι το χειρότερο σας προϊόν. Είτε είναι για τα μαλλιά, για το σώμα, μακιγιάζ, περιποίηση, το οτιδήποτε. Το νούμερο ένα πράγμα που σας έρχεται στο μυαλό σας. Αυτά σας αφήνω γιατί σας κούρασα. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε μην ξεχνάτε να χαμογελάτε, να ονειρεύεστε και φιλάκια πολλά.